Καλωσορίσατε! Αυτός ο οδηγός δημιουργήθηκε για όλους τους εκπαιδευτές της Δημόσιας Σχολής Ανώτερης Επαγγελματικής Κατάρτισης Κομοτηνής με σκοπό να έχουμε όλοι ένα ομαλό και παραγωγικό εκπαιδευτικό εξάμηνο. Θα δούμε μαζί, βήμα-βήμα, 4 βασικές ενότητες που ακολουθούν τη ροή του εξαμήνου. Ξεκινάμε με την προετοιμασία, συνεχίζουμε με την καθημερινή ροή της διδακτικής ώρας, περνάμε στην αξιολόγηση των σπουδαστών και κλείνουμε με την ολοκλήρωση του εξαμήνου. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Η πρώτη ενότητα αφορά την προετοιμασία, τα πρώτα δηλαδή και πιο κρίσιμα βήματα που πρέπει να γίνουν αμέσως μόλις αναλάβετε τη διδασκαλία. Τα 2 πρώτα πράγματα που πρέπει να κάνετε, και είναι πραγματικά πολύ σημαντικά, είναι πρώτον, να μελετήσετε προσεκτικά τους κανονισμούς και τους οδηγούς κατάρτισης. Και δεύτερον, να ετοιμάσετε και να στείλετε ηλεκτρονικά τον προγραμματισμό της ύλης σας. Τώρα, τι ακριβώς πρέπει να μελετήσετε? Είναι βασικό να έχετε πλήρη εικόνα για τον νέο κανονισμό λειτουργίας των ΣΑΕΚ, το αναλυτικό πρόγραμμα, τους οδηγούς της ειδικότητας και οπωσδήποτε τη βάση θεμάτων του ΕΟΠΙΠΕΡ. Έτσι διασφαλίζουμε ότι όλοι κινούμαστε στο ίδιο πλαίσιο. Εδώ θέλω λίγο την προσοχή σας. Για την αποστολή του προγραμματισμού ύλης, η προθεσμία είναι αυστηρή. 10 ημέρες. Ακριβώς 10 ημέρες από την έναρξη των μαθημάτων. Για να το κάνουμε σωστά, η διαδικασία είναι απλή αλλά συγκεκριμένη. Χρησιμοποιείτε το έτοιμο έντυπο που θα βρείτε στην ιστοσελίδα μας, το στέλνετε στο συγκεκριμένο email και δομείτε την ύλη σε 15 ενότητες αναδιδακτική ώρα. Ειδικά για τα εργαστήρια, μην ξεχάσετε να καταγράψετε τα υλικά που θα χρειαστείτε. Ωραία. Αφού ολοκληρώσαμε την προετοιμασία, πάμε να δούμε τι γίνεται στην καθημερινότητά μας, στη ροή της κάθε διδακτικής ώρας. Υπάρχουν συγκεκριμένες διαδικασίες που πρέπει να ακολουθούμε. Πριν μπείτε στην τάξη, υπάρχουν 4 απλά βήματα που πρέπει να ακολουθείτε πάντα. Φτάνετε 5 λεπτά νωρίτερα, υπογράφετε στο παρουσιολόγιο εισόδου, παραλαμβάνετε από τη γραμματεία τον φάκελο και το κλειδί της αίθουσας και, αν έχετε εργαστήριο, καταγράφετε τα υλικά. Μέσα στην αίθουσα, η ευθύνη για ένα σωστό μαθησιακό περιβάλλον είναι δική μας. Αυτό σημαίνει πως δεν αφήνουμε ποτέ τους σπουδαστές μόνους, δεν επιτρέπουμε φαγητά και ροφήματα, ούτε άτομα που δεν ανήκουν στο τμήμα. Και φυσικά, επιβάλλουμε την τάξη σε θέματα όπως τα κινητά και το κάπνισμα. Και να θυμάστε, η διδακτική ώρα είναι 45 λεπτά. Και αυτό μας οδηγεί σε μια θεμελιώδη αρχή, κάτι που πρέπει να έχουμε όλοι στο μυαλό μας. Η διδακτική ώρα των καταρτιζόμενων είναι ιερή ή. Δεν πρέπει να χάνετε ούτε λεπτό. Όταν το μάθημα τελειώσει, ακολουθούμε την εξής διαδικασία εξόδου. Συμπληρώνουμε αμέσως το βιβλίο ύλης, επιστρέφουμε τον φάκελο και το κλειδί στη γραμματεία και υπογράφουμε στο παρουσιολόγιο εξόδου. Αν είστε ο τελευταίος εκπαιδευτής στην αίθουσα, κάνετε έναν τελικό έλεγχο. Και περνάμε τώρα σε ένα πολύ σημαντικό κεφάλαιο, την αξιολόγηση των σπουδαστών, που περιλαμβάνει τόσο τις τελικές εξετάσεις, όσο και τις υποχρεωτικές εργασίες του εξαμήνου. Εδώ προσοχή σε μια πολύ σημαντική λεπτομέρεια. Ακόμα και αν διδάσκετε και τη θεωρία και το εργαστήριο του ίδιου μαθήματος, αυτά είναι 2 ξεχωριστά πράγματα στην αξιολόγηση. Άρα, απαιτείται ξεχωριστή εργασία εξαμήνου και ξεχωριστή τελική εξέταση και για τη θεωρία και για το εργαστήριο. Όσον αφορά τις εξετάσεις, για να κυλήσουν όλα ομαλά, τα θέματα πρέπει να έρθουν σε εμάς ηλεκτρονικά. Συγκεκριμένα, σε αρχείο Word, όχι χειρόγραφα ή φωτογραφίες. Και πρέπει να τα στείλετε τουλάχιστον 1 εβδομάδα πριν την ημερομηνία της εξέτασης. Πάμε τώρα στις εργασίες. Η διαδικασία παράδοσης είναι συγκεκριμένη και πρέπει να τηρηθεί κατά γράμμα. Συγκεντρώνετε όλες τις εργασίες του τμήματός σας σε ένα USB stick, τις οργανώνετε σε φακέλους ανά ειδικότητα και κάθε αρχείο πρέπει να έχει ως όνομα το επώνυμο του σπουδαστή με κεφαλαία. Φτάνοντας λοιπόν προς το τέλος του εξαμήνου, έχουμε τις τελικές διαδικασίες και την αυτοαξιολόγηση που είναι απαραίτητες για τη διασφάλιση της ποιότητας της δουλειάς μας. Ας δούμε τις κρίσιμες ημερομηνίες που πρέπει να σημειώσετε. Το οριστικό κλείσιμο του βιβλίου ύλης γίνεται στο τελευταίο μάθημα. Τα βαθμολογημένα γραπτά παραδίδονται μέσα σε 3 εργάσιμες ημέρες. Και η έκθεση αυτοαξιολόγησης υποβάλλεται μέχρι τις 10 Ιανουαρίου ή τις 30 Μαΐου, ανάλογα το εξάμηνο. Και τι είναι αυτή η έκθεση αυτοαξιολόγησης? Είναι ένα υποχρεωτικό κομμάτι της δουλειάς μας. Πρόκειται για έναν επίσημο αναστοχασμό του έργου μας που μας βοηθάει όλους να βελτιώνουμε συνεχώς την ποιότητα της κατάρτισης που προσφέρουμε. Και για να κλείσουμε, 3 πράγματα που ισχύουν πάντα και είναι αδιαπραγματεύτατα.
Πρώτον, τηρούμε αυστηρά όλες τις προθεσμίες. Δεύτερον, το κάπνισμα απαγορεύεται παντού, σε όλους τους χώρους της σχολής. Και τρίτον, ελέγχουμε καθημερινά την ιστοσελίδα για τυχόν νέες ανακοινώσεις. Η ερώτηση λοιπόν με την οποία κλείνουμε είναι πώς θα τα πετύχουμε όλα αυτά? Η απάντηση είναι απλή, δουλεύοντας όλοι μαζί με επαγγελματισμό και συνέπεια. Έτσι συλλογικά εξασφαλίζουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα για τους σπουδαστές μας.